Γιατί μαθαίνεις ελληνικά? Μαθαίνω ελληνικά γιατί θέλω να μιλάω με την οικογένειά μου. Γιατί θέλω να μπορώ να διαβάζω ελληνικά βιβλία. Μιλάω με φίλους στα ελληνικά. Γιατί αγαπώ την ελληνική κουλτούρα. Ελληνικά. Για να γράφω γράμματα στα ελληνικά. Γιατί μου αρέσει να τρώω σε ελληνικά εστιατόρια. Γιατί τα ελληνικά είναι όμορφα. Τα ελληνικά μοιάζουν με μουσική. Καταλαβαίνω τις ιστορίες και τους μύθους. Ελληνικά. Γιατί μου αρέσουν τα ελληνικά τραγούδια. Για να πηγαίνω στο Ελλάδα το καλοκαίρι. Για να μιλάω όταν πάω στην Ελλάδα. Εσύ γιατί μαθαίνεις ελληνικά? Γιατί μου αρέσει να διαβάζω ελληνικά. Μου αρέσει να βλέπω ελληνικό θέατρο. Γιατί πολλές λέξεις σε όλες τις γλώσσες έχουν ελληνική ρίζα και μπορείς να επικοινωνείς με ανθρώπους σε Ελλάδα και Κύπρο. Ελληνικά. Γιατί τα ελληνικά μου φέρνουν πιο κοντά στον Όμηρο, τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη. Και κάθε λέξη έχει νόημα και ιστορία. Πραγματικά. Αγαπάω την Ελλάδα πάρα πολύ. Γιατί πηγαίνεις στην Ελλάδα? Γιατί οι Έλληνες είναι φιλοξενοί και ευγενικοί. Διαβάζω για την ιστορία της Ελλάδας. Για να μπορώ να τραγουδάω στα ελληνικά. Χρόνια πολλά, κύριο Βαγγέλη.